Σκάστη μου, Άσου ρε, τραβά βίντεο ρε. Άρα και εκείνοι πάνε και μας γαμίσει την Παναγία. Γαμώ το Χριστός. Άσου ρε γαμώ την Παναγία. Μας έσκρισε σήμερα γαμώ την Παναγία. Βάλτε το κάμερα. Μην το φοβάστε. Θα κάτσω εδώ να το προσκυνάω. Φέρε ένα ξύλο γαμώ την Παναγία να με κάνεις εδώ. Άρα εσύ μου τράβα κάμερα ρε. Ρε μου είναι κανένα άλλο, αυτό θα είναι. Το βέρε γάμο το Σταύρος που πάει ρε. Τι απάνε μου. Βγάζει μπουρμπουλήθρες. Τι απάνε μου. Λουκόγρουνου. Τρένο. Καλά κούδι του, μέσα είναι ο έρθονταν. Για ένα χιλιόμετρο μέσα τον ουράνιο μπορούμε να του πάνε τον δω. Εσύ ήταν λίγο εδώ. Ποιος το είχε, το αριστήμνιο. Θα σου έπρεπε να πάνε τον Γιώργο στο ρέμα. Έφυγε από πέρα μεριά να σου καντάξει, έφυγε για λίγο μέσα. Δεν έχει πάει απάνη, δεν ήταν πάρει μια ώρα. Με το πειράζει κάνεις εδώ, θα σιγαμείς την Παναγία, θα σε τφικήσουν. Δεν τη μαλακή είσαι. Κοίτα ο άλλος. Ας το ρε γάμο την Παναγία τα πτωχή. Ας το όπου είναι, εντάξει είναι. Ας το παίρνω. Τι λες, είναι άλλο χρόνο. Άλλο είναι. Και εγώ αυτό λέω ότι είναι άλλο χρόνο. Θα δω πάνε βαρεμένο πίσω στον κόλλο. Πάμε να σκεφτούμε πώς το βγάλουμε. Τους άλλους μουρλές θα πάνε να του πιέσει. Μίλα, κοκό, μίλα. Έχουμε το γρόνι.